Άλλη ακρότσια. Δεύτερο βήμα. Κοιτάω πάνω. Δεν κοιτάω το μηχανό. Τρίτο βήμα. Γεράκι. Τέταρτο. Το ίδιο με το δεύτερο. Μόνο που πιάνω τα γόνατα. Τα πιάνω το ίδιο είναι. Πέμπτο. Κοιτάω κάτω και να δεις. Έκτο. Κοιτάω κάτω. Έβδομο. Κοιτάω. Θέλουμε ζέστα να κάνετε πάνω όλα αυτά. Οπότε βασικά, στοιχηματάκια. Ό,τι μας ενεργοποιεί το σύστημα. Αφού κάνουμε τα ζέσταμα, κάνουμε το 80 που είναι περίπου σαν πάγο. Αν θέλουμε να το κάνουμε και έτσι. Είναι λίγο σαν κατακόρυφο το γλαρόδα, αλλά είναι καλό. Το κάνουμε αυτό πολλές φορές και τώρα πάμε να δούμε.